Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 29 Οκτωβρίου του 2024. Το φάγαμε για αυτό το μήνα. Άντε να δούμε που πάμε, παιδιά. Φεύγουν οι μέρες, οι εβδομάδες, οι μήνες και τα χρόνια σαν νερό. Ιδιαίτερα όταν πάρει κανείς ηλικιακά την κατιούσα. Σαν νερό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Η Κοινοβουλευτική Επιτροπή Σταθεροποίησης και Σύνδεσης της Αλβανίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση είχε προγραμματιστεί σήμερα να επισκεφθεί το Αλβανικό Κοινοβούλιο και εκεί να το υποδεχθούν οι αρμόδιοι εκεί του Προεδρείου του Κοινοβουλίου και να έχουν και συνάντηση με το Ράμα. Στην Επιτροπή αυτή συμμετέχει και ο Φρέντι Μπελέρης ως Ευρωβουλευτής της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Εκεί λοιπόν θα γινόταν και η πρώτη συνάντηση του ανθρώπου που ο Ράμα έκλεισε στη φυλακή και όταν απελευθερώθηκε πήγε στο Κοινοβούλιο, έγκλειστος εξελέγει, πήγε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τώρα ήταν να γίνει η μεγάλη μέρα. Ακούστε πονηριά. Καταρχάς, επισκέφτηκε ο Ράμα, είπε έχω δουλειά, δεν πήγε στη συνάντηση του Κοινοβουλίου. Τι έκανε? Πήγε σε ένα ξενοδοχείο που ήταν οι ευρωβουλευτές, το οποίο όμως δεν ήταν ο Μπελέρης, πήγε, τους είδε ιδιωτικά εκεί πέρα σαν κλέφτες και έφυγε, απλά και μόνο, έστω και μακριά από τα βλέμματα των δημοσιογράφων, για να μην συναντηθεί με τον Ράμα, με τον Μπελέρη. Για να δούμε τι ακριβώς έγινε, γιατί είχαμε και άλλα επεισόδια. Σήμερα αναμενόταν η κατά πολλού συνάντηση της χρονιάς στα Τύρανα, καθώς ο Φρέντι Μπελέρης θα είχε την πρώτη του θεσμική συνάντηση με τον Αλβανό Πρωθυπουργό Έντι Ράμα ως μέλος της αντιπροσωπείας στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Σταθεροποίησης και Σύνδεσης της Αλβανίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενώ στην ατζέντα αρχικά υπήρχε πρόβλεψη για επίσκεψη των Ευρωβουλευτών στο Αλβανικό Κοινοβούλιο και συνάντηση υποδοχής διαρκείας 45 λεπτών με τον Πρωθυπουργό της Αλβανίας, προγραμματισμένα όλα αυτά, τελικά αυτό δεν συνέβη, καθώς ο Ράμα την έκανε. Δηλαδή επικαλέστηκε ότι έχει αντιλημμένες υποχρεώσεις και φόρτο εργασίας. Υπάρχει κάτι πιο σημαντικό, και τώρα απευθύνουμε στους πολίτες της Αλβανίας. Υπάρχει κάτι πιο σημαντικό από το να γίνει η Αλβανία πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Δηλαδή να αποκτήσουν καταρχάς τον τίτλο του Ευρωπαίου πολίτη και οι Αλβανοί, να έχουν τη φροντίδα της Ευρώπης, ούτως ώστε το κράτος τους όσο είναι δυνατόν, όσο βοήθησαν και εμάς δηλαδή, και να συμμορφωθεί με το ευρωπαϊκό κεκτημένο και να διασφαλιστούν τα συμφέροντά τους έναντι του κράτους, αλλά και η οικονομική ενίσχυση και όλα αυτά. Δεν είναι προς το συμφέρον της Αλβανίας? Ενώ λοιπόν αυτό ήταν το σημαντικότερο, τι φόρτο εργασίας, τι είχε να κάνει? Να μοιράσει στους κολλητούς του μαφιόζους τις περιουσίες των Ελλήνων και των Αλβανών πιθανόν, των αδυνάμων? Εντάξει. Λοιπόν, παρόλα αυτά ο Ράμα φρόντισε νωρίς το πρωί να επισκεφτεί ιδιωτικά και χωρίς κάμερες το ξενοδοχείο στο οποίο διέμεναν οι ευρωβουλευτές για να συνομιλήσει μαζί τους σε φιλικό κλίμα. Την είδηση επιβεβαίωσε ο Αυστριακός Ευρωβουλευτής Τόμας Γουάιτς, μιλώντας στους δημοσιογράφους και αποκαλύπτοντας τη συνάντησή τους. Βέβαια ο Ράμα φρόντισε πρώτα να ενημερωθεί ότι στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο δεν διέμενε ο Μπελέρης, θέλοντας να αποφύγει τη συνάντηση μαζί του, έστω και μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Αυτό είναι το ρεπορτάζ από τη Χιμάρα. Από το χιμάρα.gr, την ιστοσελίδα Χιμάρα. Τώρα, ενώ λοιπόν έβγαινε από το Ευρωκοινοβούλιο μαζί με την υπόλοιπη επιτροπή ο Μπελέρης, ένας τύπος γνωστός, εγκάθετος, πιθανότατα του κόμματος του Ράμα, θα δείτε τι λέει μετά το Δημοκρατικό Κόμμα, ένας εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Κόμματος για το θέμα, επιτέθηκε στον Μπελέρη με αυγά και γιαούρτια. Καταλάβατε? Τέλος πάντων, επίθεση με αυγά και γιαούρτια δέχτηκε ο Ευρωβουλευτής Φρέντι Μπελέρης, ενώ έβγαινε από τα κεντρικά κτίρια της Βουλής στα Τύρανα.
Η επίθεση έγινε από έναν πολίτη προκαλώντας την αντίδραση του Δημοκρατικού Κόμματος της Αλβανίας, με τον επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας να κατηγορεί ευθέως τον Έντι Ράμα ως υποκινητή. Η φυσική επίθεση που οργάνωσε ο Έντι Ράμα στους εξωτερικούς χώρους της Βουλής κατά των Ευρωβουλευτών είναι μια πράξη που ντροπιάζει την Αλβανία, δήλωσε ο Γκασμέντ Μπάρντι, προσθέτοντας ότι παραβιάστηκε ο ιερός κώδικας της φιλοξενίας και της εθνοτικής αρμονίας. Ακύρωσε ξαφνικά τη συνάντηση με τους ευρωβουλευτές και σαν πονηρός διέταξε την επίθεση εναντίον τους, αποδεικνύοντας για άλλη μια φορά ότι δεν αναγνωρίζει όρια εναντίον οποιοδήποτε δεν εξυπηρετεί τα προσωπικά του συμφέροντα. Εκ μέρους της κοινοβουλευτικής ομάδας του Δημοκρατικού Κόμματος καταδικάζω έντονα τη φυσική επίθεση κατά των ευρωβουλευτών και καλώ τις αρχές να δράσουν άμεσα. Ο διαδηλωτής είναι ο Ντιλαβέρ Νέλα, ο οποίος είναι γνωστός εγκάθετος. Τώρα, εγώ δεν λέω τίποτα. Ο επικεφαλής κοινοβουλευτικής ομάδας του Δημοκρατικού Κόμματος κατηγορεί ευθέως το Ράμα, ο οποίος Ράμα θέλει να έρθει στη Θεσσαλονίκη. Εμείς ήρθε στο Γαλάτσι, ούτε ο Μελέτα τον κεράσαμε, ή τηγανισμένη δεν ξέρω, αυγά, ούτε ξύγαλα. Υπόψη στον πόντο το γιαούρτι το λέμε ξύγαλα, οξύ γάλα, και το άλλο γάλα γλυκή γάλα και οξύ γάλα και ξύγαλα. Ούτε το έβαλε κανένας εγκάθετος, ούτε του ρίξε γιαούρτια, ούτε του έριξε τέτοια ομελέτα όπως είμαι, φούστορον. Τώρα έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Με τι μούτρα έρχεται? Με τι μούτρα έρχεται όταν δεν φρόντισε, αν δεν τον έβαλε ο ίδιος, να είναι ασφαλείς οι ευρωβουλευτές και συγκεκριμένα ο Μπελέρης? Τι να πω τώρα, να σας πω κάτι. Αυτά είναι εξευτελιστικές μέθοδοι στις οποίες καταφεύγουν αυτοί οι οποίοι δεν έχουν πολιτικό πολιτισμό. Μην πω τίποτα άλλο τώρα. Ντροπή πάντως, ντροπή πραγματικά. Τώρα, έχουμε αύριο την δημοσίευση της έκθεσης της Κομισιόν για την Τουρκία και για την Αλβανία και για τα Σκόπια. Τώρα, όσον αφορά το Κυπριακό, η Τουρκία να επιβεβαιώσει τη δέσμευσή της στις συνομιλίες διευθέτησης του Κυπριακού. Ζητάει, σύμφωνα με πληροφορίες, αύριο θα τη δούμε. Επισημαίνεται ότι είναι σημαντικό η Τουρκία να επιβεβαιώσει τη δέσμευσή της στις συνομιλίες διευθέτησης του Κυπριακού υπό την ηγεσία του ΟΗΕ, σύμφωνα με τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας συμπεριλαμβανομένων των εξωτερικών πτυχών τους. Παράλληλα, τονίζεται ότι η Επιτροπή σημειώνει ότι η Τουρκία συνέχισε να υποστηρίζει μία λύση δύο κρατών, σε αντίθεση με τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Είναι πλέον υψής της σημασίας η Τουρκία να δεσμευτεί και να συμβάλλει ενεργά σε μια δίκαιη, συνολική και βιώσιμη διευθέτηση του Κυπριακού στο πλαίσιο του ΟΗΕ, στη βάση μιας δικοινοτικής διζωνικής ομοσπονδίας, αναφέρει η Κομισιόν. Όσον αφορά τις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας, ή αφού τώρα είναι το θέμα η Τουρκία, της Τουρκίας με την Ελλάδα, λέει η Κομισιόν, σημειώνεται ότι οι σχέσεις της Ελλάδας με την Τουρκία έχουν βελτιωθεί με αποκορύφωμα την 5η συνεδρίαση του Συμβουλίου Συνεργασίας υψηλού επίπεδου το Δεκέμβριο του 2023 στην Αθήνα, όταν υπογράφηκε η διακήρυξη της Αθήνας για φιλικές σχέσεις και καλή γειτονία. Σημειώνεται στο προσχέδιο ότι πλέον η εμπριστική ρητορική «θα έρθουμε βράδυ» και όλες αυτές τις αθλιότητες που εκτόξευαν ο Ερντογάν και οι περί αυτών δεν υπάρχει πλέον, ούτε κάποια δραστηριότητα παράνομης γεώτρησης στην Ανατολική Μεσόγειο ή πτήσεις πάνω από τα ελληνικά νησιά. Όμως εκφράζεται ανησυχία για το ότι η γαλάζια πατρίδα μπήκε στα σχολικά βιβλία και δεν έγιναν βήματα για την επαναλειτουργία της σχολής της Χάλκης. Τώρα, όσον αφορά την Αλβανία, αναφέρεται ότι μετά το άνοιγμα της πρώτης δέσμης κεφαλαίων για τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις, στο προσχέδιο της έκθεσης τονίζεται η σημασία της προώθησης των θεμελιωδών δικαιωμάτων συμπεριλαμβανομένης της ελευθερίας των μέσων ενημέρωσης, των δικαιωμάτων ιδιοκτησίας και των μειονοτήτων. Αυτά τα δύο τελευταία αφορούν τους Έλληνες της Βορείου Υπήρου. Δεν βλέπω τίποτα για οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών εκεί στις διαπόντιες νήσους. Γιατί? Τι περιμένουμε δηλαδή?
Αυτό πρέπει να μπαίνει, αν όχι πρώτο, εξίσου με την προστασία των δικαιωμάτων των Ελλήνων, της ελληνικής εθνικής μειονότητας. Και όσον αφορά τα Σκόπια, η Κομισιόν λέει ότι η κυβέρνηση των Σκοπίων πρέπει να τηρήσει τις διμερείς συμφωνίες, τη συνθήκη των Πρεσπών δηλαδή, και τη συνθήκη φιλίας και καλής γειτονίας και συνεργασίας με τη Βουλγαρία, που εκεί δεν την τηρεί και έτσι τρώει το βέτο από την Βουλγαρία. Τώρα, για να κλείσουμε τα ελληνικά πράγματα, έχουμε την επίσκεψη σήμερα του Στανμάγερ, του Προέδρου της Γερμανίας, της Ομοσπονδιακής Γερμανίας. Ακούστε, ο Στανμάγερ προέρχεται από το S5, ήταν υπουργός εξωτερικών επί Σόιμπλε και των σκληρών χρόνων του μνημονίου, ερχόταν στην Ελλάδα, είχε μία διαφορετική στάση από τους άλλους, δεν μπορούσε να αλλάξει την πολιτική της χώρας του, αλλά έχει μία θετική προαίρεση, θετική στάση για την Ελλάδα, σε γενικές γραμμές. Αλλά ο ρόλος του είναι συμβολικός. Τώρα, με την έλευσή του εδώ, θα πάει στη Θεσσαλονίκη, για να δούμε, ήδη είναι στη Θεσσαλονίκη νομίζω, για να δούμε τι λέει εδώ, θα επισκεφθεί το χώρο όπου θα κτιστεί το Μουσείο του Ολοκαυτώματος, για το οποίο η Γερμανία έχει διαθέσει το ποσό των 10 εκατομμυρίων ευρώ, θα παραστεί σε εκδήλωση για τα 150 χρόνια του Γερμανικού Αρχαιολογικού Μουσείου, θα συζητηθεί το θέμα της ηλεκτρικής διασύνδεσης Ελλάδας-Γερμανίας, κάτι που ενδιαφέρει, υπάρχει ισχυρό ενδιαφέρον και για την Αθήνα και για το Βερολίνο. Εκεί υπάρχουν και άλλα συμφέροντα, όχι μόνο πολιτικά, αλλά εν πάση περιπτώσει. Θα επισκεφθεί μια προσφυγική δομή. Να πούμε ότι η Γερμανία ζητάει από την Ελλάδα να δώσει και κάποια λεφτά για να δεχθεί η Ελλάδα ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν στην Ελλάδα χώρα πρώτης εισόδου και στη συνέχεια με ή χωρίς χαρτιά πήγαν στη Γερμανία, θέλει να μας τους ξαναστείλει πίσω. Άρα και αυτό θα τεθεί, είναι ένα αγκάθι στις ελληνογερμανικές σχέσεις. Και θα επισκεφτεί την Κάνδανο μεθαύριο 31 του μηνός στην Κρήτη, την οποία την κατέστρεψαν οι Ναζί το 1941. Τώρα, η επίσκεψη του Στανμάγερ γίνεται μια εβδομάδα μετά την επίσκεψη Σόλτ στην Τουρκία, όπου εκεί συζητήθηκαν μια σειρά από ζητήματα, υπόψη ότι οι γερμανοτουρκικές σχέσεις έχουν άλλα χαρακτηριστικά από τις ελληνογερμανικές σχέσεις. Και τι εννοώ? Ισχυρότατη τουρκική κοινότητα στη Γερμανία, ισχυρότατες οικονομικές σχέσεις των δύο χωρών, και επειδή τα κράτη έχουν μνήμες και την αναπαράγουν, έχουν μνήμη και την αναπαράγουν, από τον Γουλιέλμο τον δεύτερο ξεκίνησε το μεγάλο όραμα της Γερμανίας τότε, με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, να κάνει το σιδηρόδρομο Βερολίνο, Βιέννη, Βελιγράδι, Κωνσταντινούπολη, Βαγδάτη και κόλπο της Βασόρας. Και μάλιστα τότε ο Γουλιέλμος ο δεύτερος με τον Αβδουλχαμίτ το δεύτερο συζητούσαν ότι σε αυτόν το σιδηρόδρομο 10 χιλιόμετρα εκατέρωθεν να είναι στην ουσία κυρίαρχη η Γερμανία. Και αυτό το μεγάλο όραμα της Γερμανίας είχε ως στόχο να μεταφέρει είτε μεταλλεύματα, πρώτες ύλες, προϊόντα γεωργοκτηνοτροφικά, αλλά και πετρέλαιο από το Κερκού και τη Μοσούλη και από τη Βασόρα, να μεταφέρονται σιδηροδρομικά στο Βερολίνο. Από τότε αυτές οι σχέσεις οδήγησαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία στην αγκαλιά των κεντρικών δυνάμεων της Γερμανίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτές οι σχέσεις οδήγησαν τον Μουσταφά Κεμάλ, όχι ο Μουσταφά Κεμάλ είχε πεθάνει, τον Ινονού το 1942 να υπογράψει τη συνθήκη φιλίας με τον Χίτλερ. Αυτές οι σχέσεις και τώρα επηρεάζουν ακόμα, αυτή η παράδοση επηρεάζει ακόμα και τώρα τις γερμανοτουρκικές σχέσεις. Και αυτό είναι ένα αγκάθι στις ελληνογερμανικές σχέσεις, διότι
έχουν απελευθερώσει, είχαν ιδιαίτερα οι πράσινοι που είναι στην κυβέρνηση του Σόλτς, είχαν ζητήσει εμπάργο και είχε μπει εμπάργο, προσέξτε, και στο πυρηνικό εργοστάσιο της Μερσίνας, και διαβάζω ότι πήραν τους στροβίλους από την Κίνα, επίσης και για τα υποβρύχια και για τις φρεγάτες κάποια εξαρτήματα και οπλικά συστήματα, και εκεί είχε γίνει ένα μπλοκάρισμα, τώρα απελευθερώνονται και πιθανόν να απελευθερωθούν και τα Eurofighter στη συνάντηση Σόλτς και Ερντογάν, και τα Eurofighter, τα οποία θα φέρουν και πυράδους Meteor, ό,τι και το Ραφάλ δηλαδή. Μπορεί να πάρουν για να κλείσουν την τρύπα που έχουν στο Αιγαίο οι Τούρκοι και μεταχειρισμένα Eurofighter, τα οποία όμως δεν έχουν τις ίδιες δυνατότητες με τα Eurofighter κλάσες 3 και 4, νομίζω, για να δω πώς τα λένε, Trans 3 και ή 4. Έχουν τα Trans 1 που είναι έτοιμο-παράδοτα μεταχειρισμένα φυσικά, τα οποία δεν μπορούν να πάρουν εξελιγμένα οπλικά συστήματα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η κατάσταση. Λένε ότι θα βάλουν κάποιους όρους, αυτά εγώ τα ακούω βερεσέ, να χρησιμοποιήσουμε μια τουρκική λέξη. Εάν αν τους δώσουν αυτά τα οπλικά συστήματα, σταδιακά η ισορροπία που τώρα έχει αλλάξει υπέρ της Ελλάδας θα επανέλθει η ισορροπία στο Αιγαίο και θα ξαναστραφεί υπέρ της Ελλάδας με τα F-35, υπό την προϋπόθεση ότι η Τουρκία δεν θα πάρει τέτοια. Και προσέξτε, δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες αν είναι καλά ή δεν είναι καλά, εάν πρέπει να τα πάρουμε, εάν θα ελέγχει το λογισμικό η Αμερική, θα το ελέγχει, δεν λέω αυτό. Λέω ότι καθαρά τεχνοκρατικά όποιος έχει τα F-35 είναι ένα όπλο πέμπτης γενιάς, χαμηλού στίγματος για την εντοπισμό του, άρα θα έχει ένα πλεονέκτημα. Αυτό τώρα πρέπει να τα πάρουμε, δεν πρέπει να τα πάρουμε, δεν είναι της στιγμής και δεν είναι της εκπομπής θέμα. Είναι θέμα των απολύτως ειδικών που εγώ δεν είμαι. Λοιπόν, αυτά με την Γερμανία. Σας είπαμε και τα σημεία τριβής, το προσφυγικό. Να δούμε. Εδώ λοιπόν διαβάζουμε το εξής. Προσέξτε. Στο διάστημα των τελευταίων μηνών παρουσιάζεται και μία νέα πιθανή αφορμή επιδείνωσης των σχέσεων, καθώς η Γερμανία ήρε προσφάτως έστω και μερικώς το εμπάργκο πώλησης εξοπλιστικών συστημάτων στην Τουρκία και άνοιξε το δρόμο για πωλήσεις πυραυλικών συστημάτων εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ. Παράλληλα, όπως έγινε φανερό στην πρώτη συνάντηση Ερντογάν-Σόλτ στην Άγκυρα, η γερμανική κυβέρνηση δεν δείχνει να απορρίπτει το τουρκικό αίτημα για πώληση μαχητικών τύπου Eurofighter στην Τουρκία, έστω και αν τον πρώτο λόγο σε αυτή τη συζήτηση έχει η Βρετανία. Αξιοσημείωτη παράμετρος πάντως ως προς αυτά είναι ότι η περίοδος προσέγγισης μεταξύ Αθήνας και Άγκυρας και η διαδικασία που διαρκεί ήδη περισσότερο από 1,5 χρόνο ξεκίνησαν με γερμανική πρωτοβουλία και με μία εν μέρει μυστική συνάντηση στις Βρυξέλλες το Δεκέμβριο του 2022 ανάμεσα στη διπλωματική σύμβουλο του Πρωθυπουργού Άννα Μαρία Μπούρα και τον συνεργάτη του Ερντογάν Ιμπραήμ Καλίν, τώρα αυτός είναι διοικητής της ΜΙΤ. Η συνάντηση είχε γίνει στα γραφεία της γερμανικής αντιπροσωπείας στις Βρυξέλλες, παρουσία του Συμβούλου Εξωτερικής Πολιτικής και Ασφάλειας του καγκελαρίου Σόλτς και πρώην πρεσβευτή στην Αθήνα Γερς Πλέτνερ, ο οποίος εδώ αλώνησε, είχε δημοσιογράφους, πάνε έλα, τι θα λέτε, θα λέτε ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να έχει μαξιμαλιτικούς στόχους στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο. Ήταν πληροφορία δικιά μου και το βλέπα μετά να το λένε όλοι, πολιτικοί και δημοσιογράφοι. Εντάξει. Αυτοί λοιπόν μας στήσαν την παγίδα, μας βάλαν σε ένα δρόμο ο οποίος δεν ξέρουν που θα βγει. Εντάξει. Να μπει σε μια διαδικασία διαλόγου, είπε κανείς να μην μπει, αλλά να έχεις ξεκάθαρες θέσεις, κανένα συμβούλιο αρχηγών, συμφωνήστε όλοι μαζί, δέσε τους να μην αποκαλύψουν τους διπλωματικούς χειρισμούς που θα κάνεις, τους αρχηγούς, πάρε το ok και προχώρα. Θα έλεγε κανένας τίποτα? Αν είχαμε όλο το πολιτικό σύστημα να λέει παιδιά αφήστε του να κάνει τη δουλειά του. Εντάξει, τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα? Ο Γερμανός, ο Τούρκος, ο Έλληνας ερήμην
του πολιτικού συστήματος, ερήμην των υπηρεσιών του κράτους, ερήμην του Υπουργείου Εξωτερικών, ερήμην του λαού και των πολιτών. Τι να σας πω τώρα. Λοιπόν, υπό τις παρούσες συνθήκες στην Αθήνα εξακολουθεί να θεωρείται αγκάθι για τις διμερείς σχέσεις η εμφανή στήρηση ίσων αποστάσεων του Βερολίνου μεταξύ Αθήνας και Άγκυρας. Και υπό το πρίσμα αυτό, η εξέλιξη της ελληνοτουρκικής συζήτησης και επικοινωνίας πιθανολογείται ότι θα εξελιχθεί σε μια καθοριστική σημασίας παράμετρο για το επίπεδο των ελληνογερμανικών σχέσεων. Αυτό το ρεπορτάζ, η ανάλυση είναι από το Βήμα. Λοιπόν, αυτά με τα ελληνοτουρκικά, ελληνογερμανικά. Απλά να πω ότι ενώ εμείς πετάμε χαρταετό και υπερηφανευόμαστε για την πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική, η Μελώνη στη Λιβύη κάνει επιχειρηματικό φόρουμ με τον Μπέιμπα, αυτός που μας φόρεσε καπέλο το δεύτερο μνημόνιο, το πρώτο μας το έκανε ο Σαράς, λοιπόν, και συζητούν για το μεταναστευτικό. Και εμείς είμαστε αποκλεισμένοι από τη Λιβύη και με θέση 2 μνημόνια καταστροφικά για την πατρίδα μας. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας και είναι η Κύπρος. Τα έχουμε πει ότι η Κύπρος μετά την κατάθεση από την κυβέρνηση Παπάγου της πρώτης αίτησης στον ΟΗΕ για να συζητηθεί, να βγει ψήφισμα, να εκδοθεί ψήφισμα για την αυτοδιάθεση της Κύπρου, από εκεί και μετά η Αγγλία έβαλε σε εφαρμογή το σχέδιό της, στη λογική του διέρη και βασίλευε, και άρχισε να βάζει στο παιχνίδι τους Τούρκους, που μέχρι τότε οι Τούρκοι, έχουμε και δήλωση του Τούρκου Υπουργείου Εξωτερικών που λέει ότι το Κυπριακό δεν αφορά την Τουρκία, πιο πριν. Άρχισαν λοιπόν να τους βάζουν οι Βρετανοί στο παιχνίδι. Όταν βγήκε η ΕΟΚΑ, αυτοί δημιούργησαν μία αντίστοιχη, την TMT. Οι Βρετανοί ήταν και χρηματοδότες, ήταν Βρετανοί και Αμερικανοί, αλλά ο ηθήνων ήταν οι Βρετανοί για δικούς τους λόγους. Τελικώς, επειδή δεν μπόρεσαν να αντιμετωπίζουν την ΕΟΚΑ, αναγκάστηκαν να οδηγήσουν την Ελλάδα και την Τουρκία στις συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου, η οποία συμφωνία αυτή ήταν ανεφάρμοστη. Το κράτος δεν λειτουργούσε, έχοντας κατά νου να δημιουργήσουν προϋποθέσεις που θα πάμε σε διχοτόμηση. Αυτά ήταν ένα στάδιο, οι συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου. Όταν είδαν λοιπόν ότι το κράτος όπως λειτουργούσε, παρόλα τα προβλήματα, ότι σε 20 χρόνια δεν θα υπήρχαν Τουρκοκύπροι πάνω στο νησί, θα είχαν αφομοιωθεί, γλωσσικά ήταν ήδη αφομοιωμένοι, μιλούσαν κυπραίικα δηλαδή, δεν είχαν σχέση ιδιαίτερη με το Ισλάμ και με τη θρησκεία, θεώρησαν λοιπόν ότι το νησί, ο πληθυσμός του νησιού θα ομογενοποιηθεί προϊόντος του χρόνου και θα χάσουν τη δυνατότητα να ελέγχουν το νησί δια της πολιτικής του διέρη και βασίλευε. Έτσι αυτοί προκάλεσαν, αυτοί με τους Τούρκους σχεδίασαν την πολιτική της δημιουργίας των θυλάκων, την πράσινη γραμμή, για να φτάσουμε στην Χούντα. Η Χούντα στην Ελλάδα δεν έγινε για την κομμουνιστική απειλή. Η Χούντα στην Ελλάδα επιβλήθηκε για να πάρουν αποφάσεις οι στρατιωτικοί και να πάμε στην εισβολή. Ο Παπαδόπουλος πήρε την πρώτη απόφαση, απέσυρε την μεραρχία, στη συνέχεια φαίνεται, εκτιμώ, ότι δεν ήταν διατεθειμένος να κάνει την προδοσία, έφεραν τον Ιωαννίδη, έκανε την προδοσία και οι Αμερικανοί λοιπόν στο πεδίο έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο, στο παρασκήνιο οι Βρετανοί. Και ο στόχος τους ήταν να είναι χωρισμένο το νησί, χωρισμένο θα το ελέγχουμε καλύτερα. Σου λέει μην είναι μόνο ελληνικό, βρεθεί κανένας παλαβός και το πάρει και το στρέψει αλλού, εντάξει, και μας πετάξει και από το νησί τους Βρετανούς. Αυτός ήταν ο στόχος τους. Είδαν όμως τώρα, όσο περνάει ο καιρός και παρότι το δαχτυλίδι στον Ερντογάν το έδωσε ο Μόρτον Αμπράμοβιτς, πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην Τουρκία, με τον Γκράχαμ Φούλερ που τον επισκέφθηκαν τον Ερντογάν και όταν ήταν δήμαρχος Κωνσταντινούπολης και μετά όταν ήταν στη φυλακή, παρότι λοιπόν θεωρούσαν, πίστευαν
προσδοκούσαν ότι ο Ερντογάν θα κάνει μια Τουρκία που θα είναι μοντέλο στην περιοχή και στον κόσμο μουσουλμανικό κράτος μετριοπαθές, όταν ο Ερντογάν απαλλάχτηκε από το βαθύ κράτος, από την απειλή του βαθέως κράτους, έβγαλε την προβιά και μας παρουσιάστηκε αυτός που είναι, κάτι που δεν ήταν στα σχέδια ούτε του Λονδίνου, κυρίως της Ουάσιγκτον και τώρα και του Ισραήλ. Και το Ισραήλ έχει ευθύνες και για την υπόθεση στην Κύπρο για την εισβολή, έχει και αυτό ευθύνες και για ό,τι υπάρχει και για την Τουρκία. Ο βασικός υποστηρικτής της Τουρκίας ήταν πάντα το Ισραήλ, ήταν μια σχέση αμφίπλευρη αυτή. Τώρα λοιπόν οι ΗΠΑ βλέπουν ότι αυτό που έκαναν εκεί με την εισβολή δεν εξυπηρετεί τα σχέδιά τους. Και τι κάνουν? Στην πράξη προσπαθούν και δίνουν μηνύματα στην Τουρκία, όπως ο στρατηγικός διάλογος και οι συμφωνίες που υπογράφηκαν και η πρόσκληση του Χριστοδουλίδη αύριο Τετάρτη στο ΟΒΑΛ γραφείο. Κάτι που ο Ερντογάν το παρακαλούσε και δεν έγινε. Δεν πήγε η Τουρκία των 85 εκατομμυρίων και καλούν την Κύπρο του 1 εκατομμυρίου, ένα νησί διαμερισμένο με δικιά τους ευθύνη. Ας ελπίσουμε ότι είναι η απαρχή μιας πολιτικής που θα οδηγήσει στην επανάταξη της κατάστασης και στη διόρθωση του λάθους και του εγκλήματος του Κίσινγκερ. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν έχει, όπως έγινε γνωστό, προσκαλέσει τον Κύπριο πρόεδρο Νίκο Χριστοδουλίδη για επίσημη επίσκεψη στη ΣΥΠΑ αύριο Τετάρτη. Είναι προφανές ότι η πρόσκληση συνιστά μια πολύ διπλωματική εξέλιξη, πολύ σημαντική διπλωματική εξέλιξη, και η συνάντηση θα πραγματοποιηθεί σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο για την περιοχή. Μια κρίσιμη περίοδο αποσταθεροποίησης με την κλιμάκωση των συγκρούσεων να είναι πλέον ορατός. Η πρόσκληση Biden προς Χριστοδουλίδη συνιστά αναγνώριση της στενής συνεργασίας των ΗΠΑ και της Κυπριακής Δημοκρατίας, μας λέει ο φιλελεύθερος της Κύπρου. Η Ουάσιγκτον θεωρεί τη Λευκοσία στρατηγικό εταίρο της στην Ανατολική Μεσόγειο. Και αυτό αναδείχθηκε ιδιαίτερα την τελευταία περίοδο, κατά την οποία ο συνεχιζόμενος πόλεμος στην περιοχή επιβεβαίωσε τον στρατηγικό ρόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι σημαντικές και καλά σχεδιασμένες ενέργειες της Κυπριακής Δημοκρατίας για αναβάθμιση των κυπροαμερικανικών σχέσεων έχουν εκτιμηθεί δεόντως από τους Αμερικανούς, οι οποίοι πλέον δείχνουν να στρέφουν την προσοχή τους προς την Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά και να την αντιμετωπίζουν πέραν από το πακέτο της κατοχικής Τουρκίας. Οι ΗΠΑ αναγνωρίζουν τις πρωτοβουλίες της Λευκοσίας, τόσο σε σχέση με την πρωτοβουλία Αμάλθεια, τη δημιουργία δηλαδή θαλάσσιου διαδρόμου με τον οποίο μεταφέρθηκε ανθρωπιστική βοήθεια προς αμάχους στη Γάζα, όσο και με την εφαρμογή του σχεδίου Εστία για τη φιλοξενία αμάχων που λόγω του συνεχιζόμενου πολέμου θέλουν να φύγουν από τις περιοχές των συγκρούσεων με ενδιάμεσο σταθμό την Κύπρο. Η πρόσκληση έφτασε στη Λευκοσία προχθές Σάββατο, λίγα 24 ώρα μετά το πρώτο στρατηγικό διάλογο ανάμεσα στις ΗΠΑ και η Κυπριακή Δημοκρατία που πραγματοποιήθηκε στη Λευκοσία. Μια συνάντηση με πλούσια ατζέντα, η οποία αφορούσε μεταξύ άλλων τις όλο και περισσότερο αναβαθμιζόμενες διμερείς σχέσεις και το ρόλο της Κύπρου στην περιοχή. Ο πρώτος στρατηγικός διάλογος έγινε παρουσία του βοηθού Υπουργού Εξωτερικών, του βοηθού Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, James O'Brien. Η Κυπριακή κυβέρνηση αναγνωρίζεται από τους Αμερικανούς ως αξιόπιστος συνεργάτης και αυτό είναι αποτέλεσμα δουλειάς και μιας στοχευμένης πολιτικής. Η Κύπρος παραμένει για την περιοχή ως σημαντικός κόμβος σταθερότητας και ασφάλειας και αυτό το αναδεικνύει και στην πράξη. Η αξιοποίηση της γεωστρατηγικής σημασίας της χώρας δεν ήταν στο παρελθόν δεδομένο. Τώρα φαίνεται από τα όσα παρακολουθούμε να αξιοποιείται προς όφελος της χώρας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτές οι κινήσεις θα βοηθήσουν προδήλωση και στο Κυπριακό. Δεν το βλέπουμε αυτό πουθενά. Πώς θα βοηθήσουν? Όταν οι ΗΠΑ που αν πατήσουν το κουμπί όλα στον ΟΗΕ λειτουργούν κατά πώς θέλει η Ουάσιγκτον. Γιατί δεν το βλέπουμε στην τριμερή και στην πενταμερή? Πού είναι η Αμερική? Τι στρατηγική σχέση είναι αυτή? Να είναι το μισό νησί υποκατοχή των Τούρκων με 40.000 στρατό? Α, παιδιά, φίλοι,
Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Τουρκία. Ο Ερντογάν μίλησε, σήμερα είναι η 101η επέτειος ιδρύσεως της τουρκικής δημοκρατίας, 29 Οκτωβρίου. Αυτή είναι η εθνική γιορτή της Τουρκίας. Μη θυμηθώ τώρα που στείλαν τον υποστράτηγο στη γιορτή της νίκης, σφάξαμε πασάμου γεια σου. Βάση περιπτώσει. Ο Ερντογάν έδωσε κάποια μηνύματα και στο μαυσολείο του Μουσταφά Κεμάλ έγραψε κάτι και μια δήλωση. Για κοιτάξτε τι λέει. Θέλω να είμαι απόλυτα σαφής. Βασικός στόχος της πολιτικής μας είναι να κατοχυρώσουμε την επιβίωση του έθνους μας και να διασφαλίσουμε την ειρήνη, την ευημερία και την ασφάλεια για τα 85 εκατομμύρια των πολιτών μας. Δήλωσε ο Ερντογάν στην ομιλία του στις 19 Οκτωβρίου, απευθυνόμενος σε κοινοτάρκες, και πρόσθεσε: προς όποιον απειλεί την πατρίδα μας τον προειδοποιούμε. Δεν θα διστάσουμε να δράσουμε ανεξαρτήτως του ποιος είναι αυτός που μας απειλεί. Δεν θα επιτρέψουμε καμία παρέμβαση ή αλλαγή είτε στα 782.000 τετραγωνικό χιλιόμετρα της εθνικής μας επικράτειας, είτε εντός των συνόρων του εθνικού όρκου. Στον εθνικό όρκο, που όπως είπαμε έγινε αποδεκτός στην τελευταία συνεδρίαση του Κοινοβουλίου της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στην Κωνσταντινούπολη τον Ιανουάριο του 20, και το Φλεβάρι του ιδίου έτους αποκαλύφθηκε ο εθνικός όρκος. Είναι 6 άρθρα και σε αυτά, στα σύνορα του εθνικού όρκου, συμπεριλαμβάνεται εδάφη του Βορείου Ιράκ, της βορειοανατολικής και βόρειας Ανατολικής και Βόρειας Συρίας, της Κύπρου, της Γεωργίας, η Ατζαρία, της Κύπρου, των νησιών, της Θράκης, μέχρι και ορισμένοι χάρτες έχουν και τη Θεσσαλονίκη μέσα. Τι λέει? Δεν θα επιτρέψουμε αλλαγές σε αυτά. Και εννοεί δεν θα επιτρέψουν την ίδρυση κουρδικού κράτους εδώ. Αυτό είναι. Τι αλλαγές άλλες να γίνουν? Την ίδρυση κουρδικού κράτους δεν θα επιτρέψει. Αυτά τα είπε στις 19 Οκτωβρίου, προχθές. Τώρα, κάποια στιγμή θα κάνουμε μία εκπομπή μόνο για το Μισάκι Μίλη, για τον εθνικό όρκο, για να την έχουμε και ως παρακαταθήκη. Τώρα, μιλώντας λοιπόν σήμερα, πήγε στο μαυσολείο όπως είπαμε και έγραψε: θέλουν να χαράξουν τα σύνορα στην περιοχή μας με αίμα και δάκρυα. Λαμβάνουμε όλα τα μέτρα για να εξασφαλίσουμε την επιβίωση της πατρίδας. Αυτό έγραψε στο μαυσολείο. Και στη συνέχεια έγραψε στην ανάρτησή του: είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε αθάνατη την ανεξάρτητη, ισχυρή, υπερήφανη και ευημερούσα Τουρκία, η οποία ως κληρονομιά μας έφτασε από τους Σελτζούχους, τους Οθωμανούς και τελικά στη δημοκρατία. Χάρη στη βοήθεια του Αλλάχ, τη σοφία και την υποστήριξη του έθνους μας, καθώς και την πολιτική και στρατιωτική δύναμη της χώρας μας, είμαστε αποφασισμένοι να οδηγήσουμε τη δημοκρατία μας στη νέα εποχή, στην οποία έχουμε εισέλθει ακόμα πιο ισχυροί. Προσέξτε τώρα. Ποιο είναι το σχέδιο της Τουρκίας? Καταρχάς υπάρχει μία προπαγάνδα που κυκλοφορεί στην Ελλάδα, που όποτε μιλούμε ότι η ιστορία επιβάλλει και τα εθνικά μας συμφέροντα, και τα δικά μας και των Κούρδων και των Αρμενίων, και όποιο άλλου λαού ή κράτος θίγεται από την επιθετικότητα και την επεκτατικότητα της Τουρκίας, να είμαστε μαζί σε αυτόν τον αγώνα. Μαζί μόνο μπορούμε να νικήσουμε το τέρας. Όποτε λέμε λοιπόν αυτό, βγαίνουν κάποιοι και λέει: οι Κούρδοι μας έσφαξαν. Λέω: ποιοι είναι οι Κούρδοι, ρε παιδιά? Λέει: οι τσέτες. Καταρχάς, τσέτες είναι όλοι όσοι οι άτακτοι είχαν όπλα. Είχαμε και οι πόντοι που είχαν όπλα, άτακτοι οι αντάρτες, οι Τούρκοι τσέτες μας έλεγαν. Έχουμε εκδώσει και βιβλίο, το Τσετέπαπας, εδώ, του Σταύρο Παπαδόπουλου από τη Δράμα, από τον Νικηφόρο. Άρα, όταν έλεγαν οι παππούδες, οι γιαγιάδες που ήρθαν από τη Σμύρνη μας έσφαξαν οι τσέτες, εννοούσαν αυτούς που έφεραν όπλα. Οι Κούρδοι από τη Σμύρνη κατοικούν 1.400-1.500 χιλιόμετρα μακριά. Πού βρέθηκαν οι Κούρδοι εκεί? Καταρχάς, οι Κούρδοι δεν συμμετείχαν
στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στον πλευρό των Τούρκων, ούτε στο Τσανάκαλε. Έχω στα χέρια τους τα θύματα, τους νεκρούς. Δεν υπάρχει σχεδόν κανένας Κούρδος. Δεν ήταν μαζί με τους Τούρκους, γιατί ήταν σε αυτονομία αυτή τη δικιά τους. Το ότι μπορεί στους σύνοικους πληθυσμούς μπορεί να έγιναν αγριότητες ή με τα συντάγματα Χαμιδία, και αυτά θα τα δούμε κάποια στιγμή του Αβδούλ Χαμίτ, εκεί έγιναν πράγματα. Κούρδοι εξοπλίστηκαν από τον Αβδούλ Χαμίτ και στράφηκαν αντίον των Κούρδων Αλεβιτών και των Κούρδων των Φατριών που δεν πήραν όπλα, και εναντίον των Κούρδων και εναντίον των Αρμενίων, όχι εναντίον των Ελλήνων. Τότε, τέλη δεκαετίας του 19ου αιώνα. Κατά τα άλλα, όταν ήταν η ελληνική εκστρατεία σε εξέλιξη μικρασιατική, οι Κούρδοι της περιοχής Κότζγκυρη, που είναι στη Σεβάστια, επαναστάτησαν εναντίον του Κεμάλ. Και κάποια στιγμή ο Νουρετίν Πασάς από την Αμάσια, από την κεντρική στρατιά, σταμάτησε να σφάζει τους Έλληνες και αυτός μαζί με τον Τοπάλ Οσμάν πήγαν να καταπνίξουν την επανάσταση των Κούρδων. Τι έγινε όμως? Ο Μουσταφά Κεμάλ, όταν έκανε κάποια συνέδρια, ένα στη Σεβάστια και ένα στο Ερζορούμ, και πρότεινε στους Κούρδους να μην τον χτυπήσουν πισόπλατα όπως έκαναν οι Κότσκυροι. Και στη συνέχεια, όταν έγιναν οι διαπραγματεύσεις στη Λοζάνη, έπεισε τους Κούρδους να εξουσιοδοτήσουν τον Ινωνού στη Λοζάνη να εκπροσωπήσει και τους Κούρδους, υποσχόμενος ο Κεμάλ στους Κούρδους ότι θα τους δώσει αυτονομία, και τους γέλασε. Και έτσι από τότε μέχρι σήμερα έχουμε πολιτική αφομοίωσης, βίαιης αφομοίωσης των Κούρδων και γενοκτονίας. Αυτό γίνεται. 4.500 χωριά. Τώρα λοιπόν, επειδή οι Κούρδοι, προσέξτε, είναι 10 λόγοι για τους οποίους οι Κούρδοι αξίζουν ένα κράτος. Είναι η μεγαλύτερη ανηθογενής μειονοτική ομάδα στη Μέση Ανατολή, με 40 εκατομμύρια ανθρώπους και μία ενιαία εθνική ταυτότητα που χρονολογείται από αιώνες και χιλιετίες πριν έρθουν οι Τούρκοι στην περιοχή. Δεύτερον, οι Κούρδοι έχουν ξεχωριστή γλώσσα και εθνότητα. Τρίτον, οι Βρετανοί υποσχέθηκαν στους Κούρδους ένα δικό τους κράτος το 1920 και φυσικά αυτά ήταν γραμμένα στον πάγο, υποσχέσεις. Τέταρτον, οι Κούρδοι βίωσαν πραγματικά τη γενοκτονία στα τέλη της δεκαετίας του 80 με χημικά όπλα στη Χαλέψη του Βορείου Ιράκ. Πέμπτον, οι Κούρδοι έχουν μια ιστορία πετυχημένης αυτοδιοίκησης χωρίς να επιτίθενται στους γείτονες, και αυτό έγινε και στη διάρκεια των αιώνων, είχαν αυτοδιοίκηση, και τώρα γίνεται και στη Ροζάβα. Έκτον, οι Κούρδοι δεν αρνούνται την ύπαρξη άλλων κρατών ή λαών της Μέσης Ανατολής, όπως αρνούνται οι Τούρκοι και οι άλλοι στους ίδιους. Έβδομο, οι Κούρδοι ήταν η εμπροστοφυλακή που μάχεται ενάντια στο Ισλαμικό κράτος, στην Αλ Κάιδα και σε άλλους, σε αντίθεση με την Τουρκία που είναι υποστηρικτής. Όγδοον, οι Κούρδοι πολέμησαν για να προστατεύσουν άλλες εθνοτικές και θρησκευτικές μειονότητες, όπως οι Γεζιτοί, οι Εβραίοι, οι Ασσύριοι και οι Χαλδαίοι, να τους προστατέψουν από το Ισλαμικό κράτος και άλλες τρομοκρατικές ομάδες που υποστηρίζει η Τουρκία. Το κουρδικό εθνικό σύνθημα «Ζιν Ζιάν Αζάντι», γυναίκες, ζωή, ελευθερία, είναι πιο καθολικό και αποδεκτό από την πολιτική της Τουρκίας, που έχει την γυναίκα σαν αντικείμενο και τη ζωή και την ελευθερία είναι ο εχθρός της Τουρκίας, των άλλων. Τώρα τι παίζεται? Βλέπω καταρχάς η επίθεση που έγινε στην Τουσάς, στην αεροδιαστημική βιομηχανία της Τουρκίας, που εκεί η Τουρκία θέλει να κατασκευάσει και τα Eurofighter, θέλει να κάνουν συμπαραγωγή. Αυτό είναι η πρόταση. Λένε ορισμένοι την έκανε η ΜΙΤ, προβοκάτσια, άλλοι λένε την έκανε η ΣΥΑ με τη Μοσάτ. Τώρα όλα αυτά αναφέρονται, κάποιοι που τα λένε ξένοι τα λένε για το σκοπό τους. Εμείς να δούμε τη δική μας οπτική. Την έκανε το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, η ένοπλη πτέρυγα, και την έκανε για τους λόγους που θα δούμε παρακάτω. Ακούστε τι συμβαίνει. Παρακολουθώ στο Twitter, στο X, όπου κυκλοφορούν, καταρχάς ευχαριστώ όλους
τους φίλους που μου έκαναν 50.000 ακολούθους. Εγώ δεν παίζω με σημαδεμένη τράπουλα ποτέ, ούτε πληρώνω για να πάρω ακολούθους. Αυτοί είναι άνθρωποι που... Και αυτό τι σημαίνει? Ότι μου στέλνει και το Twitter το X και πολλές αναρτήσεις πολλών. Γιατί έχω κάνει και εγώ, ακολουθώ πολλούς λογαριασμούς που σχετίζονται με την Τουρκία, τις υπηρεσίες της Τουρκίας, της Αμερικής, των Κούρδων, των Αράβων, του Ιράν, της Ρωσίας, για να έχουμε ενημέρωση. Από τις 100 αναρτήσεις που βλέπω στο διαδίκτυο που έχουν τον χάρτη του Μεγάλου Κουρδιστάν, με έξοδο στη θάλασσα μάλιστα, Αφρίν και την Αλεξανδρέτα ακόμα, που είναι αραβική περιοχή παραδοσιακά, είτε φανερά, είτε πλάγια, είτε κρυφά, από τις 100 αναρτήσεις με χάρτη το Κουρδιστάν, ίσως οι 70 να είναι είτε από Ισραηλινούς είτε από Εβραίους στο θρήσκευμα, από όλο τον κόσμο. Αυτό λοιπόν δείχνει, δεν μπορεί να είναι τυχαίο, κάτι γίνεται. Μπορεί να είναι και πηγαίο από τους λαούς, από το λαό, σου λέει μας απειλεί η Τουρκία, λένε οι Κούρδοι, μας απειλεί η Τουρκία, λένε και οι Ισραηλινοί. Και εκεί ενώνονται. Αυτό που δεν κάνουμε εμείς. Το έγκλημα που έκανε η κυβέρνηση Σιμίτη με την παράδοση Οτσαλάν, θυμηθείτε το, θα το πληρώσουμε ακριβά, πανάκριβα. Κάνουμε προσπάθειες να κλείσουμε την πληγή, να μείνουμε Έλληνες και Κούρδοι κοντά για να αντιμετωπίσουμε την κοινή απειλή, αλλά την κάνουμε κάποιοι άνθρωποι. Το κράτος έκλεισε τον καταβλισμό για να ικανοποιήσει τους Τούρκους. Την παράδοση Οτσαλάν θα την πληρώσει η πατρίδα μας. Εντάξει. Τέλος πάντων, βλέπω εκεί λοιπόν πιο μυαλωμένοι οι Ισραηλινοί, παρότι έπαιξαν ρόλο στην παράδοση Οτσαλάν, τώρα άλλαξε η πλάκα. Σου λέει άλλαξαν για τα συμφέροντά μας. Και έτσι στις 7, στις 10, τις 70% αναρτήσεις διακρίνω ότι βρίσκονται αυτοί. Αυτό λοιπόν έχει δημιουργήσει τρόμο στην Άγκυρα, ότι οι καταστάσεις που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή και η πιθανή επέκταση του πολέμου θα δημιουργήσει συνθήκες δημιουργίας του Μεγάλου Κουρδιστάν. Και εγώ δεν λέω θα διαμελιστεί η Τουρκία. Όχι. Θα υποχρεωθεί να δώσει δικαιώματα γλώσσας, εθνικής ταυτότητας και πολιτισμού. Αυτό ξέρετε σημαίνει αυτονομία. Αλλά η Τουρκία, ξέρετε, δεν είναι ένα κτίριο που έχει 4 κολόνες. Άμα του κόψεις μια κολόνα μπορεί και να πέσει το κτίριο. Δεν είναι έτσι. Η Τουρκία είναι ένα οικοδόμημα που αν βγάλεις ακόμα και ένα τούβλο θα καταρρεύσει. Δηλαδή, εάν η Τουρκία υποχρεωθεί να δώσει δικαιώματα γλώσσας, εθνικής ταυτότητας και πολιτιστικά δικαιώματα στους Κούρδους, τότε θα αρχίσει το γαϊτανάκι, το μοσαϊκό, θα ζητούν και οι Λαζοί. Οι Λαζοί δεν είναι υπόντι, οι Λαζοί είναι ξεχωριστή γεωργιανή ομάδα, εθνοτική ομάδα βορείως της Τραπεζούντας και του Ριζαίου. Με το μισό Ρίζεων, ο νομός Ριζαίου είναι Λαζοί. Θα αρχίσουν να ζητούν λοιπόν οι Λαζοί, οι Άραβες, οι Τσερκέζοι, οι Αλβανοί, είναι 2-3 εκατομμύρια Αλβανοί, οι Βόσνοι, 32 εθνικές και εθνοτικές ομάδες. Άρα η Τουρκία τι θέλει να κάνει λοιπόν? Για να αποτρέψει αυτό, τη δημιουργία συνθηκών που θα την υποχρεώσουν εκ των πραγμάτων να δώσει πολιτιστική αυτονομία, κάνουν την εξής πονηριά. Πάνε να πείσουν τον Οτσαλάν να τον απελευθερώσουν, να του δώσουν δώρο την ελευθερία του και να πείσει ο Οτσαλάν τους Κούρδους της Τουρκίας, τα 20 εκατομμύρια, της Συρίας, τα 5-6 εκατομμύρια και του Ιράν, που είναι και αυτοί 8-9 εκατομμύρια, για τους Κούρδους του Ιράκ δεν έχουν πρόβλημα γιατί ήδη έχουν συνονιθεί με τους Μπαρζανίδες, και έτσι να αποφύγουν να δώσουν δικαιώματα, να βάλουν τους Κούρδους στον τουρκικό τορβά, λέω μια λέξη ξενική, και να μην έχουν τη δυνατότητα ούτε οι Εβραίοι, οι Ισραηλινοί, οι Αμερικοί, οι Άγγλοι, ποιος άλλος, ή οι Ρώσοι να χρησιμοποιούν τους Κούρδους, οι οποίες εξελίξεις περί το κουρδικό να έχουν ως επίκεντρο την Άγκυρα. Αυτό είναι το παιχνίδι που παίζεται. Και βλέπω τους Κούρδους, παίρνουν και τα μηνύματα, την πατήσατε, κάνατε λάθος το 1923,
δεύτερο λάθος αν κάνετε, ίσως να μην υπάρχει τρίτη ευκαιρία αυτόν τον αιώνα για το λαό και το έθνος σας. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία όπως παίζεται. Εγώ δεν πιστεύω, αιχμάλωτος είναι ο Τσαλάν, ακριβώς επειδή είναι αιχμάλωτος και επειδή ξέρω πόσο συγκροτημένη προσωπικότητα είναι και πόσο μόρφωση έχει, γνωρίζω, το έχω διαβάσει στα βιβλία του και αυτά δεν είναι τυχαία, ήμουν και τόσες μέρες μαζί του και έχουμε μιλήσει. Δεν πιστεύω λοιπόν ότι είναι εύκολος παίχτης για τον Ερντογάν και για τον Μπαχτσελή. Αρχίζει ένας καινούριος κύκλος και εκτιμώ, είδα και την ανακοίνωση του Ντέμ που σας την είπα χθες, του κόμματος του Κουρδικού, εκτιμώ ότι ευρισκόμεθα προ εξελίξεων περί το κουρδικό. Θλιβερό το ότι η Ελλάδα είναι φίλη με την Τουρκία και δεν είμαστε φίλοι με τους Κούρδους. Όχι θλιβερό, είναι τραγικό πραγματικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο Ισραήλ τι γίνεται. Είναι αυτό που λέμε, από αλλού την περιμένεις και από αλλού σου έρχεται. Σήμερα έχει Υπουργικό Συμβούλιο στο Ισραήλ. Συζήτησαν δύο πράγματα. Πολλά συζήτησαν, για δύο είδαμε δημοσιεύματα. Το ένα ήταν η απάντηση στη Χεσμολάχ για το ντρόν που κτύπησε την κρεβατοκάμαρα του Νετανιάχου. Δεν θα τα αφήσουν αναπάντητο, θα πέσει. Και το δεύτερο τι ήταν, να σας διαβάσω. Για να σας διαβάσω. Λοιπόν, οι υπουργοί στη συνεδρίαση αναφέρθηκαν σαφώς ότι το Ισραηλινό χτύπημα στο Ιράν δεν περιελάμβανε απάντηση στην εκτόξευση του ντρόν και ότι αναμένεται περαιτέρω απάντηση. Αναμένεται σύμφωνα απόφαση για τον ντρόν θεωρούν το Ιράν, έτσι. Πάμε τώρα. Σύμφωνα με αυτούς τους αξιωματούχους, ένα άλλο χτύπημα προς το Ιράν, αν πράγματι συμβεί, θα επικεντρωθεί σε κυβερνητικούς στόχους και υποδομές. Άρα, το πρώτο χτύπημα ήταν περιορισμένο και είχε τέτοια χαρακτηριστικά ούτως ώστε να δώσει τη δυνατότητα στο Ιράν να μην απαντήσει. Γιατί έχει άλλα μέτωπα να κλείσει το Ισραήλ. Όμως εδώ ακούτε τι λέει στο Υπουργικό ο αξιωματούχος. Ωστόσο πρέπει να σημειωθεί ότι δεν θα περιλαμβάνει και πυρηνικούς στόχους. Κάτι που εξακολουθεί να θεωρείται κόκκινη γραμμή από τη ΣΥΠΑ. Άρα, τι συζήτησαν στο Υπουργικό Συμβούλιο. Μετά τις εκλογές μάλλον στην Αμερική θα ξαναχτυπήσουν το Ιράν. Που αρκετοί φίλοι το έγραψαν στα σχόλια και εγώ το έφερα ως ένα ενδεχόμενο. Τώρα, ο Γιώαβ Γκάλαντ, Υπουργός Άμυνας, είπε ότι πλέον το Ιράν βρίσκεται σε μειονεκτική θέση διότι έχουμε προκαλέσει πλήγμα στη δυνατότητά του να παράγει πυρομαχικά με τα οποία μπορεί να χτυπήσει το Ισραήλ και αναφέρεται σε πυραυλικά συστήματα. Τώρα, ο Νετανιάχου δήλωσε ότι προσβλέπει σε συμφωνίες ειρήνης με τις αραβικές χώρες. Λέει, όταν τελειώσουμε την ιστορία με τη Χεσμολάχ και με τη Χαμάς, θέλει να συνεχίσει την διαδικασία που ξεκίνησε ο ίδιος, υπογραφή συμφωνιών με τις αραβικές χώρες και αναφέρεται στις συμφωνίες του Αβραάμ. Εάν υπογραφεί συμφωνία με την Σαουδική Αραβία, η οποία θέτει ως όρο και προϋπόθεση την ίδρυση κράτους της Παλαιστίνης, εκτιμώ ότι αν έχει υπογράψει συμφωνία με όλες τις αραβικές χώρες και λύσει τα προβλήματα της Χαμάς και της Χεσμολάχ, τότε το Ισραήλ αποκτά βιωσιμότητα. Αλλιώς δεν είναι βιώσιμο κράτος υπό αυτούς τους όρους, με τον άξονα της αντίστασης να το κοπανάει συνέχεια. Τώρα, τι άλλο είπε, ακούστε λίγο εδώ, που αυτό έχει να κάνει και με το Υπουργικό Συμβούλιο. Το Ιράν προσπαθεί να κατασκευάσει στόκ απόθεμα πυρηνικών βομβών με στόχο να καταστρέψει το Ισραήλ. Βομβών που θα οπλίζουν πυράβλους μακρού βεληνικούς και θα μπορούσε να απειλήσει με αυτές ολόκληρο τον κόσμο σε οποιαδήποτε τοποθεσία. Τι σημαίνει αυτό? Άμα επισημαίνει αυτό, σημαίνει ότι στα σχέδια υπάρχει η καταστροφή αυτής της δυνατότητας.
Το Ιράν αυξάνει το στρατιωτικό προεπιλογισμό κατά περίπου 200%, ανέφερε η κυβερνητική εκπρόσωπος Φατεμέχ Μοχαγεράνη, όπως μετέδωσαν σήμερα τα κρατικά μέσα, και αυτό οφείλεται στην εμπλοκή του Ιράν είτε μέσω των πληρεξουσίων δυνάμεων, του άξονα της αντίστασης όπως λένε, είτε και απευθείας με το Ισραήλ. Τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται στο Λίβανο. Κτύπησαν την πόλη Τύρο, η οποία είναι μνημείο της UNESCO Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς Ισραηλινή, είχε και κάποιους νεκρούς. Επίσης είχε σφοδρούς βομβαρδισμούς στην κοιλάδα Μπεκά, όπου είχαμε και 60 νεκρούς. Η κοιλάδα Μπεκά βρίσκεται κατά μήκος των συνόρων του Λιβάνου με τη Συρία. Εκεί υπάρχουν εγκαταστάσεις Χεσμολάχ και χτυπήθηκαν με 60 νεκρούς σύμφωνα με το Reuters. 8 Αυστριακοί στρατιώτες τραυματίστηκαν ελαφρά, είχαν επιφανειακά τραύματα, σε επίθεση με ροκέτα στο στρατόπεδο Νακούρα κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ. Το Ισραήλ επικρίνει τη UNIFIL, οι Αυστριακοί στρατιώτες είναι μέλη της UNIFIL, δηλαδή της προσωρινής δύναμης των ΗΠΑ στο Λίβανο. Η UNIFIL έχει 10.000 άνδρες και θεωρεί το Ισραήλ ότι ορισμένα φυλάκια τα χρησιμοποιούν ως ασπίδα προστασίας οι Χεσμολάχ και τους ζητούν να φύγουν. Συνομιλίες για συμφωνία κατάπαυση του πυρός και απελευθέρωση ομήρων μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς με ενδιάμεσους διαμεσολαβητές, το Κατάρ και την Αίγυπτο. Έχει φτάσει εντωμεταξύ και ο Χοκστάιν στην περιοχή, ο οποίος παίζει διαμεσολαβητικό ρόλο μεταξύ του Ισραήλ και του Λιβάνου για τη Χεσμολάχ. Τώρα, θα υπάρξει άλλος ένας γύρος συνομιλιών για τους ομήρους αυτή την εβδομάδα στην Αίγυπτο. Την Κυριακή ήταν στο Κατάρ, είπαμε. Ο Νετανιάχου θα συγκαλέσει διαβούλευση για την ασφάλεια απόψε στις 8 μετά μεσημβρίας, τώρα δηλαδή που γράφεται η εκπομπή, σχετικά με τον πόλεμο στο Λίβανο, δήλωσε Ισραηλινός αξιωματούχος. Τώρα, οι ΗΠΑ προτείνουν μία συμφωνία 28, κατάπαυσης 28 ημερών κατάπαυσης του πυρός για να απελευθερωθούν 8 όμηροι του Ισραήλ και δεκάδες Παλαιστίνοι κρατούμενοι. Οι όροι που βάζει η Γάζα είναι ναι, είμαστε θετικοί, αλλά να υπάρχουν δεσμεύσεις ότι θα συνεχιστεί η εκεχηρία, και βάζουν όρους απομάκρυνσης των στρατευμάτων και για την κυβέρνηση και την ανθρωπιστική βοήθεια. Το Ισραήλ δεν δέχεται μόνιμη κατάπαυση του πυρός και εκεί υπάρχει πρόβλημα, το οποίο αυτό πρόβλημα αν δεν ξεπεραστεί μάλλον δεν θα έχουμε συμφωνία. Θα δούμε ποιος από τους δυο θα υποχωρήσει. Λοιπόν, τα έχουμε και αυτά, είχαμε και μία επίσκεψη, δεν πειράζει. Λοιπόν, είχαμε 93 νεκρούς και 40 αγνοούμενους σε πλήγμα σε ένα κτίριο που είχαν καταφύγει άνθρωποι που δεν έχουν σπίτια πλέον, στην Μπέιτ Λαχία της Βόρειας Γάζας. Σκοτώθηκαν 20 παιδιά, ανάμεσα στους νεκρούς είναι μία μητέρα με 5 παιδιά, ορισμένα εξ αυτών ανήλικα, και άλλη μία μητέρα με 6 παιδιά, και φυσικά υπάρχουν και, είπαμε, 93 νεκροί και 40 αγνοούμενοι. Υπάρχουν προβλήματα στα νοσοκομεία φυσικά. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ δήλωσαν ότι εξετάζουν αναφορές για το τι συνέβη στο κτίριο, ενώ έχουν υποστηρίξει ότι πραγματοποιήθηκαν ακριβή πλήγματα με στόχο Παλαιστίνιους μαχητές και όχι αμάχους. Όμως το αποτέλεσμα είναι ότι σκοτώθηκαν άμαχοι, παιδιά και γυναίκες. Το Ισραήλ έχει περιορίσει δραστικά τη βοήθεια προς το βορρά αυτό το μήνα και υπάρχει πρόβλημα. Οι Παλαιστίνοι φοβούνται ότι το Ισραήλ θέτει σε εφαρμογή ένα σχέδιο που προτάθηκε από μια ομάδα πρώην στρατηγών για να διατάξει τον άμαχο πληθυσμό του βορρά να εκενωθεί, να διακόψει τις προμήθειες βοήθειας
και να θεωρήσει ότι όποιος παραμένει στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας ότι είναι μαχητής. Ο Ισραηλινός στρατός αρνείται ότι εφαρμόζει τέτοιο σχέδιο, ενώ η κυβέρνηση δεν έχει διασαφηνίσει αν εφαρμόζει όλο το σχέδιο ή μέρος του σχεδίου. Δηλαδή, στην ουσία επιδιώκουν τον περιορισμό της λωρίδας της Γάζας, εκεί που μπορούν να μένουν οι Ισραηλινοί, οι Παλαιστίνοι. Η αεροπορική επιδρομή το πρωί της Τρίτης ήλθε λίγες ώρες αφού το Ισραηλινό Κοινοβούλιο ψήφισε 2 νόμους για το πάγωμα της λειτουργίας της υπηρεσίας του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, της UNRWA, το μεγαλύτερο πάροχο βοήθειας στη Γάζα στα Παλαιστινιακά εδάφη. Σηματοδοτεί το αποκορύφωμα μιας μακροχρόνιας εκστρατείας του Ισραηλινού κράτους κατά της UNRWA, το οποίο Ισραήλ λέει ότι στην UNRWA έχει διεισδύσει η Χαμάς. Έχουμε σοβαρές αντιδράσεις σε παγκόσμιο επίπεδο, ακόμα και από την ίδια την Αμερική, για την απόφαση της Ισραηλινής Βουλής, την οποία απόφαση την πήρε με μεγάλη πλειοψηφία. Είχαμε 3 πλοία στοχοποίησαν οι Χούθοι στην Ερυθρά θάλασσα. Το ένα από αυτά, το μοτάρο, ήταν ελληνόκτητο, αλλά σύμφωνα με την πλειοκτήτρια εταιρεία δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν υπάρχει πλήγμα. Μία επανδρομένο αεροσκάφος κατευθύνθηκε εκεί, αλλά δεν επλήγει. Ο Μαρουάν Μπαργκούτι είναι καταδικασμένος 5 φορές σε ισόβια, θεωρείται πρωταγωνιστής στη δεύτερη Ιντιφάντα 2000-2005. Τον θεωρούν ότι είναι ο Μαντέλα της Παλαιστίνης. Ελπίζουν όλοι ότι αν απελευθερωθεί αυτός θα μπορεί να κυβερνήσει την Παλαιστίνη, αλλά υπάρχουν κατηγορίες. Ο δικηγόρος του λέει ότι τον μονάδες καταστολής της σοφρονιστικής υπηρεσίας τον βασάνισαν στην απομόνωση που ήταν κλεισμένος. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν δώσει αποκαλυπτική για τη χρηματική υποστήριξη που παρέχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στις στρατιωτικές επιχειρήσεις στο Ισραήλ. Είναι η έκθεση του Αμερικανικού Ινστιτούτου Watson. Σε ένα μόλις χρόνο, οι ΗΠΑ έχουν ξοδέψει 22,76 δισεκατομμύρια δολάρια για στρατιωτική βοήθεια προς το Ισραήλ και τις σχετικές επιχειρήσεις των ΗΠΑ στην περιοχή. Μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου αυτά. Και έχει τις λεπτομέρειες δεν χρειάζεται να τις πούμε τώρα. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ο εισαγγελέας της Φιλαδέλφειας, που είναι η μεγαλύτερη πόλη της Πενσιλβάνιας, θεωρεί ότι είναι παράνομη η κλήρωση που κάνει κάθε μέρα ο Elon Musk και δίνει σε έναν εγγεγραμμένο ψηφοφόρο $1.000.000. Η κληρωτίδα που βγάζει. Λέει ότι αυτό αποτελεί απόπειρα επιρροής του εκλογικού αποτελέσματος και προσπαθούν να το σταματήσουν. Τώρα, λίγο να δούμε σύμφωνα με την Καθημερινή, η Κάμαλα Χάρις έχει ένα μικρό προμάδισμα έναντι του Ντόναλντ Τραμπ στον εθνικό μεσόωρο. Δηλαδή γίνονται σε όλη την Αμερική και βγάζουν ένα μεσόωρο. Σύμφωνα με τα πιο πρόσφατα στοιχεία, τωρινά, η Χάρις συγκεντρώνει το 48% των ψήφων, με τον Τραμπ να βρίσκεται στο 47%. Αυτή η διαφορά ήταν μέχρι και 6 μονάδες όταν βγήκε η Κάμαλα Χάρις. Κατά την άποψή μου, το λάθος των δημοκρατικών ήταν που δεν επέλεξαν τη Χάρις ή οποιονδήποτε 1 χρόνο πριν, 1,5 χρόνο πριν. Και αυτό μπορεί να παίξει μια δυναμική στην αρχή, αλλά δεν έχει βάθος η στρατηγική της, εννοώ χρονικό προς τα πίσω. Και φαίνεται ότι αυτοί φούσκωσαν τα πανιά της, αλλά μέναν εκεί, ενώ ο Τραμπ καλύπτει τη διαφορά και φέρουν εδώ, προσέξτε, και στις 7 πολιτείες, τις επίμαχες, φέρεται να προηγείται έστω και με μικρό προβάδισμα ο Τραμπ. Προσέξτε. Στην Αριζόνα, τη Τζόρτζια, την Νεβάδα και τη Βόρεια Καρολίνα και οι 2 υποψήφοι έχουν βρεθεί αρκετές φορές στην πρώτη θέση από τις αρχές Αυγούστου. Ωστόσο, μόλις μερικές ημέρες πριν από τις κάλπες, ο Τραμπ φαίνεται ότι κερδίζει με μικρό προβάδισμα. Στις άλλες 3 πολιτείες, το Μίτσιγκαν, την Πενσιλβάνια και το Ουισκόνσιν, η Χάρις προηγούνταν από τις αρχές Αυγούστου και κάποιες φορές βρέθηκε 2 και 3 μονάδες μπροστά. Αλλά τις τελευταίες μέρες οι δημοσκοπήσεις δίνουν τον Τραμπ
πολύ μικρό προβάδισμα. Δηλαδή 7 στις 7. Άμα γίνεται αυτό, τότε τι να πούμε ρε παιδιά. Απόψε η Κάμαλα Χάρις θα εκφωνήσει την τελική ομιλία της, προσέξτε, στην περιοχή, σε ένα πάρκο κοντά στο Καπιτόλιο, όπου ο Τραμπ όταν ηττήθηκε είχε κάνει εκεί τον Ιανουάριο του 2021 μία ομιλία και μετά την ομιλία στην ουσία κάλεσε αυτούς που ήταν εκεί να μπουκάρουν στο Καπιτόλιο και τώρα θα κάνει την ομιλία εκεί για συμβολικούς λόγους και θα πει τι και πώς. Υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο στους New York Times, καλά είναι και 4 σελίδες, που περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο η Ρωσία, Κίνα και Ιράν παρεμβαίνουν στις εκλογικές διαδικασίες και λέει ότι παρενέβησαν και το 16 και το 20 και τώρα στους λογαριασμούς Harlan, όχι, στο YouTube, στο X, στο Instagram και στο TikTok υποτίθεται ότι κρύβεται κάποιος Αμερικανός, κρύβονται αυτοί και μεταδίδουν μηνύματα. Υπάρχουν και τα λεγόμενα bots, είναι δύσκολα ανιχνεύσιμα και τώρα έχει προσθεθεί και η τεχνητή νοημοσύνη που δυσκολεύει την ανίχνευσή τους. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα εμπλοκής των τριών αυτών χωρών που επηρεάζουν, λέει, τις εκλογές. Ο Μπέζος, Washington Post, τον κατηγορούν οι ίδιοι συνεργάτες του ότι απέσυρε την υποστήριξη από τη Χάρις και λέει είμαστε ουδέτεροι, αλλά αυτή η ουδετερότητα είναι ουδετερότητα, στην ουσία υποστηρίζει τον Τραμπ. Τον κατηγορούν ότι το έκανε αυτό για να έχει την ευμενή μεταχείριση από τον Τραμπ μετά τις εκλογές, είδε ότι κερδίζει. Είπε πάντως ότι την περασμένη εβδομάδα 200.000 άνθρωποι από τότε που ανακοίνωσε ότι πάμε αντικειμενικά, 200.000 άνθρωποι ακύρωσαν τις ψηφιακές συνδρομές. Έχασε το 8% των ψηφιακών συνδρομών. Και λέει ο Μπέζος, επιμένω, το σωστό είναι αυτό, επιστρέφουμε στις ρίζες μας, να μην υποστηρίζουμε προεδρικούς υποψηφίους, για να υποστηρίξουμε την ικανότητα των αναγνωστών μας να αποφασίσουν μόνοι τους ποιον θα ψηφίσουν. Σωστό είναι κατά την άποψή μου, έτσι πρέπει να γίνεται και στην Ελλάδα, αλλά δεν ξέρω αν το έκανε για αυτό το λόγο ο Τζεφ Μπέζος, καθότι τα δεις είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Είπε δεν είμαι ναζιστής όπως τον κατηγόρησε ο πρώην προσωπάρχης στρατηγός Τζον Κέλι, που είπε κάποια στιγμή ότι ο Χίτλερ έκανε και καλά πράγματα. Λέει δεν είμαι ναζιστής, είμαι το αντίθετο, είπε ο Τραμπ, και το επιτελείο του προσπαθεί να μαζέψει την ανοησία που είπε ένας χθες στο Madison Square Garden, χαρακτηρίζοντας το Πουέρτο Ρίκο ως σκουπίδια και περιτώματα. Και να τελειώσουμε την από σήμερα, φύγαμε παιδιά, ο χρόνος και υπάρχει λόγος που δεν πρέπει να ξεφεύγουμε. Τώρα, η παρουσία Βορειοκορεατών στο έδαφος της Ρωσίας έχει σημάνει συναγερμό στις ΗΠΑ, στο ΝΑΤΟ, στην Κορέα, στην Νότια Κορέα. Ο διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών της Νότιας Κορέας ήρθε στο ΝΑΤΟ, ενημέρωσε το Ρούτε για το τι ακριβώς γίνεται. Ο Ρούτε λέει, μπορώ να επιβεβαιώσω ότι βορειοκορεατικά στρατεύματα έχουν σταλεί στη Ρωσία και ότι οι βορειοκορεατικές στρατιωτικές μονάδες έχουν αναπτυχθεί στην περιοχή του Κούρσκ, είπε ο Ρούτε μετά τη συνάντηση με το διοικητή της υπηρεσίας πληροφοριών της Νότιας Κορέας. Το ΝΑΤΟ καλεί τη Ρωσία και τη Βόρεια Κορέα να σταματήσουν αμέσως αυτές τις ενέργειες και από το Πεντάγωνο έχουμε η Ουκρανία δεν θα αντιμετωπίσει νέους περιορισμούς στη χρήση αμερικανικών όπλων κατά δυνάμεων της Βόρειας Κορέας εάν αυτές εμπλακούν στον πόλεμο κατά των Ουκρανικών δυνάμεων. Ανέφερε το Πεντάγωνο που εκτιμά ότι ήδη 10.000 στρατιώτες της Βόρειας Κορέας έχουν αναπτυχθεί στην Ανατολική Ρωσία. Λοιπόν, είναι σημαντικό θέμα, να δούμε που θα πάει, και ενώ λένε θα απελευθερώσουν τη χρήση οπλικών συστημάτων και πυράβλων πιθανών αμερικανικών, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν ανακοίνωσε σήμερα νέα γυμνάσια με πυρηνικά στρατηγικά όπλα, τονίζοντας ότι ανώτατοι αξιωματούχοι θα επανεξετάσουν τον έλεγχο εκτοξεύσεων πυρηνικών βαλιστικών πυράβλων και πυράβλων κρούς.
Σήμερα διεξάγουμε επιπλέον γυμνάσια δυνάμεων στρατηγικής αποτροπής, δήλωσε ο Πούτιν σε ένα βίντεο που έδωσε στη δημοσιότητα το Κρεμλίνο. Και βίντεο, προσέξτε, αυτά είναι μηνύματα στη Δύση. Θα επεξεργαστούμε τις ενέργειες των αξιωματούχων για τον έλεγχο της χρήσης πυρηνικών όπλων με πρακτικές εκτοξεύσεις βαλιστικών πυράβλων και πυράβλου κρούς. Ο Ρώσος πρόεδρος πρόσθεσε ότι η Ρωσία δεν θα συμμετάσχει σε καμία κούρσα εξοπλισμών, αλλά η Μόσχα χρειάζεται να έχει τις πυρηνικές δυνάμεις έτοιμες για χρήση. Όσον αφορά τις εξελίξεις στα πεδία των μαχών, στον πόλεμο δηλαδή στην Ουκρανία, ο Ρωσικός στρατός ανακοίνωσε ότι κατάλαβε την πόλη Σελίντοβε, βρίσκεται νότια του Ποκρόβσκ, μια πόλη που είχε 20.000 κατοίκους, τώρα δεν ξέρω αν έμεινε κανένας, και έτσι επιχειρείται μια περικύκλωση του Ποκρόβσκ που αν καταληφθεί τότε οι Ρώσοι θα φτάσουν πιο εύκολα στο Δνίπερο ποταμό που είναι σε αυτή τη φάση ο τελικός τους στόχος. Είχαμε επίθεση αεροπορική επιδρομή στο Χάρκοβο με 4 νεκρούς και 4 τραυματίες. Το βράδυ της Παρασκευής είχαμε επίθεση και στο Κίεβο όπου πέθανε ένας άνθρωπος, σκοτώθηκε, τραυματίστηκαν άλλους 2 και γενικώς η κατάσταση στο μέτωπο δεν είναι καλή για την Ουκρανία. Να πούμε ότι γίνονται διαδηλώσεις στην Ουκρανία, πάμε για νέο Μαϊντάν. Με 54% κέρδισε το κυβερνών κόμμα. Η πρόεδρος λέει ότι δεν δέχομαι από το εκλογικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν πιέσεις, νομίζω, Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης 13 χωρών, Γερμανία, Γαλλία, Πολωνία, Ολλανδία, Τσεχία, Δανία, Εσθονία, Φινλανδία, Ιρλανδία, Λιθουανία, Λουξεμβούργο, Πορτογαλία και Σουηδία, ζητούν, καταγγέλουν τις παραβιάσεις. Επίσης καταγγέλνουν την πρόωρη επίσκεψη στη Γεωργία του Όρμπαν, ο οποίος είναι φιλικός προς την κυβέρνηση που κέρδισε τις εκλογές, και φαίνεται ότι υπάρχει σχέδιο Μαϊντάν να δημιουργήσουν μια νέα Ουκρανία στην περιοχή. Να δούμε αν θα το πετύχουν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ξεφύγαμε στον χρόνο. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.